Γεια σας, με λένε Γιώργο Μαυράκη. Και από μικρός μου άρεσε να πειράζω τον κόσμο, να κάνω πλάκες. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά. Συγγνώμη για την ενόχληση. Είχατε μιλήσει το μεσημέρι με την κυρία Παπαδάκη. Ναι, ο κύριος Παπαδάκης. Ο κύριος Παπαδάκης ο ίδιος. Ναι, μου είπε η κυρία Παπαδάκη. Λοιπόν, είδα εδώ πέρα τώρα τα χαρτιά, πρόσεξα 5 πράγματα. Ναι. Η κυρία Παπαδάκη σας είπε ότι για τον οικογενειακό τάφο ότι είναι 500 ευρώ. Ναι. Η τιμή δεν είναι 500 ευρώ. Αμέ. Είναι 2.000. Γιατί όλοι τους παίρνουν 500 και μένα μου λέτε 2.000. Μα δεν είναι το ίδιο. Είναι από κομμάτι σε κομμάτι διαφέρει. Και κομμάτι με κομμάτι. Όσο παίρνουν οι άλλοι, παίρνω κι εγώ. Το θέμα είναι ότι ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι και Όλοι οι τάφοι. παίζει ρόλο η θέα, παίζουν πολλά πράγματα. Ποια θέα? Έχουνε θέα. Δηλαδή ο διπλανός έχει πιο λίγη θέα από το δικό μου που είναι δίπλα. Δηλαδή όσο κάνει το δικό στο οικόπεδο εκεί που μένετε κάνει και το διπλανό. Μα κύριε Παπαδάκη, τώρα πλάκα μου κάνετε, σοβαρά μιλείτε. Εγώ σας λέω ότι την τιμή είναι 2.000. Έχει κάνει λάθος κυρία Ντελάκη. Στο συγκεκριμένο Εγώ πήγα κομμάτι. με τον Νίκο Ναι. τον αντιδήμαρχο Ναι. και το είδαμε και μου λέει αυτοί έχουν 500 ευρώ. Έτσι σας είπε. Ναι. Θα βάλει αυτό στα υπόλοιπα. Τα 1.500. Άμα σας το είπε αυτό. Έχουμε γίνει τώρα όλη μια κοπανιά ειδική. Δεν είναι έτσι. Μα που όλοι τα αγοράζουν 500, εμένα μου λέει 2.000. Σας είπε κανένας ότι το έχει πάρει 500 ευρώ. Όλοι τις παίρνουν έτσι. Εσείς γιατί βιάζεστε να το αγοράσετε τώρα? Θα πέσουν οι τιμές καταρχήν. Γιατί βιάζουμε? Ναι, γιατί βιάζεστε να το αγοράσετε τώρα? Εγώ θέλω να κάνω τον τάφο, να ξέρω. Και η κοπέλα το μεσημέρι, αν δεν κάνω, μου είπε ότι 500 ευρώ στοιχίζει ο τάφος. Εντάξει, είναι λίγο μακάβριο τώρα το θέμα έτσι όπως το λέμε. Έτσι και το συζητάμε. Είναι, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Αλλά το θέμα είναι ότι έχουν ανέβει οι τιμές τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Τώρα με το νέο. Με την κρίση και με αυτά έχουν πάρει. Περιμένετε θα πέσουν, εγώ σας λέω. Δηλαδή αντί να πέσουν οι τιμές με την κρίση ανεβαίνουν. Έχουν ανέβει. Ίσα τώρα που κάνουν κράτη, δεν παχαίνουν και πολύ, δεν σκάνε ας πούμε από το πολύ φαγητό και κρατάνε περισσότερο. Ναι. Βέβαια. Έχουμε πολύ λιγότερους θανάτους αυτό το χρόνο. Εδώ στα στοιχεία σας βλέπω. Καταρχήν είσαστε νεότατος από τώρα να πάτε να κλείνετε τάφος και αυτά. Περιμένετε λίγο να πέσουν οι τιμές. Ναι, ξέρετε πόσο χρόνο είμαι? Ξέρω, βλέπω εδώ πέρα. 68 δεν είστε? Έχω τα γενέθλια μας, αυτή την ώρα είμαστε στα παιδιά στο Ηράκλειο. Α, έχετε και τα γενέθλια σήμερα. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Δεν είμαι 70, είμαι 71 αυτή τη στιγμή. Α, 79 είσαστε. Να σας κάνω μια ερώτηση. Ορίστε. Άμα σας πω ότι το γνωρίζω ότι έχετε γενέθλια σήμερα, τι θα πείτε? Βλέπετε ημερομηνία γεννήσεως, το ξέρετε. Όχι, δεν το βλέπω από εκεί. Από αλλού το έχω μάθει. Και για να καταλάβετε πόσο καλά οργανωμένοι είμαστε εδώ στο Δήμο, θα σας παίξουμε και το τραγουδάκι. Happy birthday to you. Την πλάκα. Ναι, είμαι. Είναι το ραδιόφωνο, ακούγεται. Ευχαριστώ. Και εμείς πριν από κάτω 500. Κοίταξε, εγώ είδα που σου λέω, μα πλάκα μου κάνει. Γιατί ξέρω οι τιμές που πάρε. Ναι, αλλά το ψηλό έκαψες. Κάντε τις καλύτερες εκπλήξεις κάθε μέρα μόνο στον Kiss 961.